Καλησπέρα. Τι κάνετε? Παίρνα μέρες τώρα και σας βλέπω. Είμαι ο Βλάσης. Είμαι φωτογράφος. Και θα ήθελα πολύ να σας βγάλω μια φωτογραφία. Μπορώ? Θες να βγάλει το σκούφο? Μ' αρέσει και με το σκούφο. Δεν ξέρω αν βρεις τέτοια μορφή σκιώτισσα. Πόσο χρόνο είστε? Είναι 85. 85. Πω. Μένετε εδώ πέρα? Στην Αθήνα, και έρχεστε τα καλοκαίρια για διακοπούλες. Αυτά είναι. Α, μόνιμα. Υπέροχη, υπέροχη. Πώς σας λένε? Σοφία. Χάρηκα πάρα πολύ, Σοφία. Να είστε πάντα γεροί. Άλλη μια φωτογραφιούλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Βλάση. Βλάση, ναι. Κι εγώ χάρηκα. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.